Καλησπέρα παιδιά, Αλέξανδρος εδώ και σήμερα κάνω το face reveal που σας υποσχέθηκα. Είμαι ο γνωστός ALX, ναι, είμαι ο παλιός ALX και όπως βλέπετε έχω ανοίξει ένα καινούριο κανάλι γιατί το άλλο μου κανάλι έχει διαγραφεί. Βασικά δεν έχει διαγραφεί, το διάσημο μου κανάλι, το ALX, το Γιώργος Κεχαγιάς, υπάρχει ακόμα, μπορείτε να πάτε και να το τσεκάρετε. Θα το βάλω κάπου εδώ, να το. Και ναι, άλλαξα κινητό από τότε, έχει γίνει ένα περιστατικό με το κινητό μου, χάλασε, δεν θυμόμουν το email, δεν μπορούσα να το ξαναβάλω στο άλλο κινητό. Αναγκαστικά διάγραψα εκείνο το email. Πήρα και ένα παλιό της μάνας μου, είχε μείνει βασικά το email της μαμάς μου στο κινητό εκείνο, έσβησα εκείνο, έκανα καινούργιο, μπλα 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 μπλα. Εν τέλει πήρα καινούργιο κινητό γιατί και εκείνο το παλιό της μαμάς μου κολλούσε. Αυτό δεν είναι το καινούργιο κινητό, έχω και καινούργιο email, έτσι. Και έχω κάνει αυτό το καινούργιο account και για να συνεχίσω πάλι, γιατί δεν μπορούσα να επαναφέρω το παλιό μου account, παιδιά, που είχα το ALX, που ήταν και τα πηγαίναμε και πολύ καλά, παίζαμε και με το Nota 45 like, είχα κάνει βίντεο που παίζαμε στο Bus Driver Vietnam. Έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα, βιντεάκια πετυχημένα που πραγματικά πήγαν και πολύ viral, έτσι. Παιδιά, όπως βλέπετε, αυτό είναι το face reveal μου και το voice reveal μου. Αυτό είναι το καινούριο κανάλι του ALX. Ας ελπίσω ότι θα έχουμε μια πολύ καλή αρχή. Ήδη, παιδιά, σήμερα από ό,τι μπήκα το πρωί είχα έναν ακόλουθο, ένα subscriber και τώρα έχω 6, οπότε πιστεύω ότι κάπως πηγαίνουμε καλύτερα. Και πολλά likes επίσης στα 2 μου βιντεάκια και πολλές προβολές, οπότε παιδιά πάμε δυναμικά να ανεβάσουμε και αυτό το κανάλι και να φτάσουμε πάλι ψηλά και να περάσουμε ακόμα και το παλιό μου account, το ALX, και να κάνουμε μια νέα αρχή, όπως είπα, να κάνουμε βιντεάκια με τον όρο 35 like, lives, Fortnite, gaming, πολλά party, βιντεάκια, ό,τι θέλετε. Οπότε ευχηθείτε μου καλή αρχή και πάμε να κάνουμε μια νέα αρχή και τα λέμε σε ό,τι νέο βιντεάκι κάνω σε λίγο καιρό. Τα λέμε.